Και το τρίτο πολύ βασικό, το οποίο λίγος πολύ αυτά τα αντιλήφθηκαν όλα τα αντιμνημονιακά κόμματα, λίγαν προσφάτως. Εμείς το φωνάζαμε με μονομένες περιπτώσεις. Το φωνάζαμε από το 10. Προσφάτως όμως όλοι τα αντιλήφθηκαν. Υπάρχει όμως το τρίτο που δεν το έχουμε αντιληφθεί ακόμη και δυστυχώς θα το αντιληφθούμε όταν πλέον η φωτιά δεν θα είναι απλά στα πατσάκια μας, θα είναι πολύ πιο ψηλά. Είναι το εξής. Αυτοί φρόντισαν με τους εφαρμοστέους νόμους και τις εφαρμοστικές διατάξεις, τις λεγόμενες πράξεις νομοθετικού περιεχομένου και τις συμβάσεις που έχουν ενσωματώσει στο ιστορικό δίκαιο να δημιουργήσουν ουσιαστικά νέα συνταγματική τάξη πραγμάτων στην Ελλάδα. Μια νέα συνταγματική τάξη πραγμάτων, η οποία δίνει το δικαίωμα στις ξένες δυνάμεις να επέμβουν άμεσα στο εσωτερικό της χώρας. Έχουν πλήρως το δικαίωμα. Έχουν καταστήσει το δικαίωμα ενεργό. Τώρα θα μου πείτε ναι ρε παιδί μου, αλλά θα βγει ο Τσίπρας ή ο Καμένος και θα καταργήσει το μνημόνιο. Κοιτάξτε να δείτε. Εάν παραμείνουμε, εγώ δεν αμφισβητώ ότι θέλει να το κάνει. Και στο κάτω αφήσαμε και μεγάλη του τιμή. Να μείνει στην ιστορία ως αυτός που έσωσε τη χώρα από μια καταστροφή. Φανταστείτε. Ιστορική, δηλαδή, ιστορία πώς θα γραφτεί για κάποιον ανθρώπου που κάνει τέτοια. Αλλά προσέξτε τι θα εισπράξει. Θα εισπράξει έναν Άριο Πάγο που θα του λέει, μα δεν γίνεται. Θα αλλάξει τον Άριο Πάγο. Πάμε παρακάτω. Δεν είναι εύκολο. Έτσι. Θα εισπράξει ένα συμβούλιο της επικρατείας το οποίο θα του λέει, δεν γίνεται, έχουμε δεσμεύσεις. Οι δεσμεύσεις αυτές συνταγματικά ποιώντας τις βάλανε στο εσωτερικό δίκαιο. Με βάση το δημόσιο χημικό δίκαιο της χώρας, δηλαδή αυτό που το παγκόσμιο, αυτό δηλαδή που εφαρμόζεται ανάμεσα στα κράτη. Όταν ένα κράτος αποσπά δεσμεύσεις από ένα άλλο κράτος, το πώς αυτές τις δεσμεύσεις τις έχει νομοποιήσει το άλλο κράτος είναι πρόβλημά του. Δεν είναι πρόβλημά μου. Κατανοητό. Μόνο εάν εγώ εγείρω αξιώσεις για τον τρόπο που απέσπασε τις δεσμεύσεις σε βάρος μου, τότε μπαίνει θέμα. Τα λέμε αυτά γιατί όταν εγώ το 10, επειδή και λόγω εμπειρίας και επαγγελματικής, έβαζα αυτές τις λεπτομέρειες, να προσέξουμε τις λεπτομέρειες, να προσέξουμε τον τρόπο διαχείρισης, το νομικό ζήτημα, το πώς το θέτεις, το πώς το ζήτημα, να μην δώσουμε τη δυνατότητα στον ξένο, στην ξένη δύναμη, στον δανειστή, να σε πατήσει στο λαιμό, να σε πατήσει με τέτοιο τρόπο, ώστε μετά να έχει τη δυνατότητα ακόμη και εμπάργκο εναντίον σου, σύνομα, να μην μπορεί να του πει κανένας τίποτα. Έτσι λοιπόν έχουμε βρεθεί σε μια κατάσταση όπου το να διατηρηθεί το υπάρχον κοινοβουλευτικό καθεστώς, το μεταπολιτευτικό του περίφημο, μας οδηγεί σε ολοκληρωτική καταστροφή. Έχει ενσωματωθεί πλήρως στο εσωτερικό δίκαιο της χώρας. Το μόνο που λείπει είναι αυτό που θα λυθεί τώρα το χειμώνα, η αναθεώρηση βασικών διατάξεων του συντάγματος, μόλις που θα γίνει η αναθεωρητική βουλή από 1η 2013. Έτοιμοι είναι, θα περάσουν και στο Σύνταγμα, θα αναθεωρήσουν ορισμένες διατάξεις να ενσωματώσουν τη διαδικασία ομοσπονδιοποίησης της Ευρώπης. Αυτό θέλουν να κάνουν. Και μετά τελείωσε το ελληνικό κράτος. Το ελληνικό κράτος αυτή τη στιγμή είναι ένα άδειο πουκάμισο, είναι ένα κέλυφος. Πώς είναι ο Τζίτζικας το καλοκαίρι, τον βρίσκουμε και έχει αφήσει το κέλυφός του και έχει φύγει. Μόνο που εμείς δεν έχουμε φύγει, εδώ είμαστε, μόνο που έχουν αφήσει αυτό το κέλυφος. Δεν υφίσταται πλέον. Νομικά έχει πλήρως αναιρεθεί. Τόσο τα μεγάλα, η δικαιοσύνη, η ανώτατη δικαιοσύνη της χώρας, όσο και το εσωτερικό δίκαιο, ενσωματώθηκε η εξής βασική αρχή. Ότι σε σχέση με τις ανάγκες του πληθυσμού, τα δικαιώματα του λαού και την ομαλή διαχείριση που πρέπει να έχει, δηλαδή το άρθρο 1 μέχρι άρθρο 20 του συντάγματος, τα βασικά δικαιώματα και τρόπος δηλαδή που πρέπει να ανταποκρίνεται η ελληνική πολιτεία, δεν υπερτερεί έναντι των διεθνών δεσμεύσεων της χώρας. Οι διεθνείς δεσμεύσεις υπερτερούν όλων αυτών. Διότι είμαστε σε έκτακτες συνθήκες λόγω της κρίσης και πρέπει να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Άρα το εθνικό συμφέρον είναι υπεράνω των συμφερόντων του λαού, των εργαζομένων. Και άρα οι διεθνείς δεσμεύσεις που χωρίς αυτές δεν μπορεί να υπερτερεί το εθνικό συμφέρον, υπερτερούν έναντι. Αυτό έχουμε αποφάσεις
του Συμβουλίου της Επικρατείας. Έχουμε αποφάσεις του Αρείου Πάγου, άσε τώρα που βγήκε και λέει ότι μου κόψε το μισθό, είναι αντισυνταγματικό. Όλα τα άλλα είναι συνταγματικά. Το ότι μου κόψε το μισθό είναι αντισυνταγματικό. Έτσι. Λοιπόν, και εισαγγελείς και δικαστές, οι οποίοι ακόμη και στην πρωτοβάθμια δικαιοσύνη, παρά το γεγονός ότι στην πρωτοβάθμια δικαιοσύνη έχουμε πάρα πολλούς εισαγγελείς και δικαστές που κάνουν το καθήκον τους οι άνθρωποι. Ωστόσο υπάρχουν αποφάσεις που λένε αυτό, ότι εφόσον είμαστε σε έκτακτες συνθήκες και προέχει το εθνικό συμφέρον, ποιος έχει το εθνικό συμφέρον, η κυβέρνηση και το κοινοβούλιο, όχι ο λαός. Δεν είναι ο λαός που πραγματώνει το εθνικό συμφέρον, αλλά το κοινοβούλιο και η κυβέρνηση. Άρα, εφόσον εκτιμούν αυτοί ότι προς όφελος του εθνικού συμφέροντος πρέπει να ξεπατωθεί ο τόπος, άρα πρέπει να ξεπατωθεί ο τόπος. Μάλιστα, φτάσαμε στο σημείο να υπάρχουν αποφάσεις δικαστηρίων όπου καταδικάζουν οφειλέτες οι οποίοι ζητούν την προστασία της πρώτης κατοικίας, το οποίο τους το δίνει το δικαίωμα, ο νόμος Κατσέλη για παράδειγμα, και μια σειρά άλλοι νόμοι της χώρας. Παρ' όλα αυτά, στο μονομελές τοπολικείο Πειραιά, μόλις πριν ένα μήνα, ο δικαστής θεώρησε ότι πρέπει κατά προτεραιότητα να προστατευτούν οι τράπεζες και όχι η πρώτη κατοικία του οφειλέτη, αν και άνεργη, διότι πολύ απλά εδώ ο κόσμος δανείζεται για να συντηρήσει τις τράπεζες και δεν θα βάλουμε τις τράπεζες πρώτη. Αυτό το πράγμα σημαίνει ότι το μοναδικό πράγμα που εντός των συγκεκριμένων πλαισίων μπορεί να κάνει μια κυβέρνηση η οποία επιλέγει να πάρει άλλο δρόμο είναι να επιδιώξει μια ερμηνεία του νόμου ή του συντάγματος. Κολοκύθια με τη ρίγανη δηλαδή. Ερμηνεία από θεσμούς που έχουν είτε αλωθεί είτε έχουν παραδοθεί στο κατακτητή. Και εδώ μην πάτε μακριά, στην παλιά κατοχή, στην κατοχή την ναζιστική, ο Άριος Πάγος ήταν από τους πρώτους, μαζί με τους Συμβούλους της Επικρατείας, ήταν από τους πρώτους που νομολόγησαν υπέρ του κατακτητή. Με αποφάσεις που έλεγαν ότι δεν δικαιολογείται η αντίσταση του ελληνικού λαού από τη στιγμή που κατέθεσε τα όπλα. Έλληνες δικαστές το κάναν αυτό. Και δεν το κάναν το μισθό στον κρόταφο, επικαλούμενοι συμβάσεις οι οποίες ήταν εντελώς παροχημένες. Συμβάσεις του 14 της Χάγης και λίγο παλιότερα. Νόμιμα για να αποκτήσουν σύνομη βάση κατοχή και βεβαίως πάνω εκεί στηρίχθηκε όλο το καθεστώς Quisling, δηλαδή των δοσυλλογικών κυβερνήσεων. Αυτό πια έχει περάσει στο δίκαιό μας. Όλο το πλέγμα αυτό.